Κυρίες και κύριοι, θα διακόψουμε και πάλι το πρόγραμμά μας για να σας δώσουμε νεότερες πληροφορίες από την πτώση του αεροσκάφους που είχαμε πριν από λίγο πει, η οποία έγινε στην περιοχή της Ανάγρας, όπως πρώτος μετέδωσε ο Α. Στην αίθουσα σύνταξης βρίσκεται η Ρώη Καριοφίλη και στην τηλεφωνική μας γραμμή είναι ο Δημήτρης Σταυρόπουλος, καθώς θα μιλήσουμε και με τον κύριο Πέτρο Σακελαρίου, μέλος της Αερολέσχης Αθηνών. Η Ρώη, να ξεκινήσω από σέναν. Από πού είχε απογειωθεί και πού πήγαινε, αν γνωρίζουμε το αεροσκάφος αυτό? Πρόκειται, όπως λένε τα νέα στοιχεία που μάθαμε, για ένα φωτογραφικό αεροσκάφος. Στο γενικό δηλωτικό της πτήσης ανέφερε ότι μέσα θα επέβαιναν 3 άτομα, 2 μηχανικοί και 1 ιδιώτης. Ωστόσο, όμως, σύμφωνα με τις πληροφορίες από την αστυνομία, μέσα στο αεροσκάφος επέβαιναν 4 άτομα, 1 επιπλέον άτομο δηλαδή. Θέλω να τονίσω ότι σύμφωνα με τις πληροφορίες της αστυνομίας, το αεροσκάφος συνετρίβει μεταξύ της Εθνικής Οδού και χώρου της Ελληνικής Αεροπορικής Βιομηχανίας. Και τώρα, ποια είναι η κατάσταση των 4 αυτών ατόμων? Μεταφέρθηκαν αρχικά στο κέντρο υγείας της περιοχής, στο Σχηματάρι. Οι ανεπιβεβαίωτες, το τονίζω, ανεπιβεβαίωτες πληροφορίες. Ηρών, να σε παρακαλέσω να βάλεις μία άνω τελεία, θα σε διακόψω, γιατί έχουμε στην τηλεφωνική μας γραμμή τον κύριο Πέτρο Σακελαρίου. Ο κύριος Πέτρος Σακελαρίου είναι ο πρόεδρος της Αερολέσχης Αθηνών. Κύριε Σακελαρίου, μας ακούτε? Σας ακούω. Ήθελα παρακαλώ να σας ρωτήσω αν γνωρίζετε σε ποια αερολέσχη ανήκε το αεροσκάφος αυτό. Μία διόρθωση, είμαι ο πρόεδρος της Αερολέσχης Ελληνικού. Μάλιστα, κύριε Σακελαρίου. Το αεροπλάνο, από όσο ξέρω, δεν ανήκει σε καμία αερολέσχη, είναι ιδιωτικό αεροπλάνο. Του κυρίου Στάμα, από όσο μου είπαν, οι πληροφορίες, δεν ήμουν παρόν στο αεροδρόμιο της Ανάγρας που τελευταία μας έχουν πάει. Από πού είχε ξεκινήσει, κύριε Σακελαρίου, αν γνωρίζετε, και πού πήγαινε το αεροπλάνο αυτό? Από ό,τι μου είπαν, ήταν στον κέντρο του αεροδρομίου και είχε ένα πρόβλημα, δεν έβγαιναν οι ρόδες. Δεν σας ακούω καλά. Είχε ένδειξη οχυρικού ότι δεν έβγαιναν. Κύριε Σακελαρίου, θα παρακαλούσα να αποκατασταθεί ο ήχος. Να πάμε λοιπόν και πάλι στην Ηρώ την Καριοφίλη. Ηρώ, κάτι έλεγε, σε διακόψαμε. Αυτό που έλεγε ο κύριος Σακελαρίου είναι αυτό που γνωρίζουμε και εμείς, ότι σύμφωνα με πληροφορίες το αεροσκάφος αυτό παρουσίασε κάποια βλάβη στο σύστημα προσγείωσης. Δεν κατέβαιναν δηλαδή οι ρόδες, γιατί ήταν ήδη σε διαδικασία προσγείωσης. Τα ξέρει αυτά καλύτερα ο Δημήτρης Σταυρόπουλος και θα μας τα πει. Πριν από το αεροσκάφος αυτό πετούσε ένα ακόμη μικρό, από όσο γνωρίζω, αεροσκάφος. Ενημερώθηκε μέσω του ασυρμάτου βεβαίως για τη βλάβη αυτή που παρουσιάστηκε. Πριν όμως προλάβει να γίνει οποιαδήποτε ενέργεια, σημειώθηκε η συντριβή αυτού του αεροσκάφους. Έλεγα λοιπόν προηγουμένως ότι επειδή το πιο σημαντικό αυτή τη στιγμή είναι πόσοι άνθρωποι ήταν μέσα και η τύχη των ανθρώπων αυτήν ποια είναι. Των ανθρώπων αυτών. Έχουμε ξεκαθαρίσει ότι επέβαιναν 4 άτομα, ανάμεσά τους 2 μηχανικοί. Οι πληροφορίες, θα το τονίσω για μία ακόμη φορά, ότι οι ανεπιβεβαίωτες ακόμη λένε πως πρόκειται για 3 τραυματίες και ίσως έναν νεκρό. Ωστόσο όμως μέχρι στιγμής οι αρχές δεν είναι σε θέση ακόμη ξεκάθαρα να ξέρουν ποια είναι η τύχη των 4 αυτών ατόμων. Είπαμε λοιπόν και προηγουμένως ότι στο γενικό δηλωτικό έχει αναφερθεί αρχικά ότι θα επέβαιναν 3 άτομα. Γνωρίζουμε τα ονόματά τους, ακόμη δεν τα λέμε. Ηρώ, και πάλι να σε διακόψω. Αποκαταστήσαμε την επαφή με τον κύριο Σακελαρίου. Κύριε Σακελαρίου, σας ακούμε. Ναι. Ναι, κύριε Σακελαρίου, ένα αεροπλάνο της δικής σας αερολέσχης βρισκόταν κοντά στο αεροπλάνο που συνετρίβει, είναι έτσι? Ναι, επαναλαμβάνω, δεν ήταν της δικής μας αερολέσχης και από όσο ξέρω. Όχι της δικής σας αερολέσχης, ήταν το αεροπλάνο που ήταν κοντά στο αεροπλάνο που συνετρίβει. Ναι, δικό μας ήταν το αεροπλάνο που προηγείται. Ωραία, ωραία. Αυτό έχει λιγότερη σημασία. Τι ξέρετε ακριβώς? Λοιπόν, από ό,τι μου ανέφερε ο εκπαιδευτής ο δικός μας, ο οποίος ήταν μπροστά από το αεροπλάνο, τον ενημέρωσε ο πύργος της Ανάγρας να προσγειωθεί άμεσα γιατί υπήρχε emergency. Δηλαδή ένα αεροπλάνο το οποίο δεν έβγαιναν οι ρόδες. Έγινε μια επανακύκλωση, ένα low pass του αεροπλάνου. Θα παρακαλούσα, αν είναι εύκολο, να μας τα πείτε αυτά με όρους που τους γνωρίζουμε όλοι. Ναι. Λοιπόν, το αεροπλάνο αναγκάστηκε να περάσει χαμηλά από το διάδρομο για να δούνε αν έχουν βγει. Οι ενδείξεις, από ό,τι φαίνεται από το χειριστή, έδειχναν ότι δεν είχαν βγει οι ρόδες, τα 3 greens τα λεγόμενα. Μάλιστα. Λοιπόν, αφού του ανέφεραν ότι ναι, φαίνονται οι ρόδες ότι έχουν βγει, έκανε μια προσπάθεια δεύτερη να πάει ξανά για προσγείωση. Στην προσπάθεια αυτή, ενώ για προσγείωση, χάθηκε το αεροπλάνο. Τελικά έχει πέσει, από ό,τι μου είπαν, 1 χιλιόμετρο στο final, δηλαδή στην προέκταση του διαδρόμου, λίγο πριν έμπαινε στο διάδρομο. Κύριε Σακελαρίου, αν μου επιτρέπετε να σας ρωτήσω, σας έχουν ενημερώσει για την κατάσταση της υγείας των ατόμων που επέβαιναν?
Κοιτάξτε, ο εκπαιδευτής μου, εγώ μίλησα προλίγου με τον εκπαιδευτή μου, ο οποίος είναι κοντά εκεί. Δεν τον ακούμε και πάλι καλά τον κύριο Σακελαρίου. Θα ήθελα, Ιερώ, να περάσουμε στον Δημήτρη το Σταυρόπουλο. Δημήτρη. Καλό μεσημέρι. Καλό μεσημέρι. Τι λένε οι δικές σου πληροφορίες? Όλα δείχνουν ότι πρόκειται για ένα τραγικό δυστύχημα στην προσπάθειά του να προσγειωθεί ο κυβερνήτης του Πάιπερ. Αν δεν κάνω λάθος, Πάιπερ ήταν το αεροπλάνο, μονοκινητήριο. Δεν βρήκε το διάδρομο και έπεσε 1 χιλιόμετρο πριν. Είχε πρόβλημα το αεροπλάνο, αλλά βεβαίως ένα αεροπλάνο δεν συντρίβεται επειδή δεν βγαίνουν οι ρόδες. Υπάρχουν διαδικασίες, υπάρχουν πάρα πολλά πράγματα τα οποία Δημήτρη, να σε διακόψω. Τι πτήση ήταν αυτή? Ήταν πτήση εκπαιδευτική, κάποιος έκανε βόλτα? Τι ακριβώς πτήση ήταν αυτή? Ανάλογα με το σχέδιο πτήσης που είχε καταθέσει. Ο κύριος Σακελαρίου είναι στη γραμμή να μας τα πει. Δεν τον έχουμε τον κύριο Σακελαρίου αυτή τη στιγμή. Λοιπόν, πρόκειται από ό,τι φαίνεται για αεροπορικό δυστύχημα που παρά τις προσπάθειες και των ανθρώπων στο έδαφος, από ό,τι φαίνεται στην Τανάγρα, του είπα να περάσει μπροστά από το διάδρομο, να δουν αν βγαίνουν οι ρόδες, να δουν αν έχουν ασφαλίσει. Τελικά δεν τα κατάφεραν. Πρέπει να μάθουμε τις συνθήκες κατά τις οποίες έγινε αυτό. Το αεροσκάφος ήταν, αν είναι Πάιπερ, είναι μονοκινητήριο. Δεν ξέρουμε αν είχε άλλου είδους πρόβλημα, αλλά φαίνεται ότι στη δεύτερη προσπάθεια που έκανε για να βρει το διάδρομο, είτε να προσγειωθεί με τις ρόδες, είτε να συρθεί πάνω στο διάδρομο, δεν τον βρήκε και έπεσε 1 χιλιόμετρο πριν. Δεν ξέρουμε ακόμα τις συνθήκες για τις διαδικασίες. Και ούτε ξέρουμε ακριβώς και πώς ήταν μέσα, έτσι δεν είναι, Ιερώ? Έχουμε ξεκαθαρίσει ότι ήταν 4 άτομα. 3 άτομα ήταν δηλωμένα, ωστόσο όμως η αστυνομία της περιοχής έχει ξεκαθαρίσει ότι επέβαινε ένα ακόμη άτομο. Ήταν 4 τα άτομα. Είχε 2 μηχανικούς μέσα. Από ό,τι αναφέρουν, επειδή έχω τα ονόματά τους, δεν τα λέμε βεβαίως, οι 2 από αυτούς πρέπει να ήταν μηχανικοί. Ο ένας ήταν επιχειρηματίας. Δεν ανήκε σε καμία αερολέσχη, ήταν ενός επιχειρηματία. Τα Σαββατοκύριακα πρέπει να σας πω ότι η ιδιωτική αεροπορία στην Ελλάδα γνωρίζει μεγάλη άνθηση. Ο καιρός αυτό το Σαββατοκύριακο ευνοεί τις πτήσεις, τουλάχιστον μέχρι στιγμής, μέχρι να έρθει η καταιγίδα αύριο το απόγευμα. Αυτή την ώρα λοιπόν σε όλη την Ελλάδα πετούν πολλά μικρά ιδιωτικά αεροσκάφη, είτε για βόλτες, είτε για εκπαίδευση, είτε για συντήρηση. Δημήτρη, να σε ευχαριστήσουμε. Όλα αυτά θα τα πούμε στο κεντρικό δελτίο ειδήσεων της τηλεόρασης του Α. Ιερώ, σε ευχαριστούμε. Για οτιδήποτε νεότερο, κυρίες και κύριοι, θα διακόψουμε το πρόγραμμά μας. Καλό σας απόγευμα.